Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Domination. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι που νικάς χώρες. Θα υπάρχουν και άλλα part και ο στόχος μου είναι να πάρουμε την Κωνσταντινούπολη. Οπότε ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς θα βγάλουμε μερικούς στρατιώτες, λίγα tanks, λίγα άλλα tanks, λίγα ελικόπτερα. Εντάξει, μια χαρά. Πάμε τώρα να δούμε εδώ πέρα την οικονομία μας. Θα ανεβάσουμε λίγο τις στρατιωτικές δαπανήσεις. Πιστεύω λίγο τις κοινωνικές δαπανήσεις να τις κατεβάσουμε. Αυτό το ταμείο να το ανεβάσουμε και πάνω το εφαρμόστε. Τέλεια, λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Καταρχάς, ας ελπίσουμε ότι οι αντίπαλες χώρες να μην έχουν πολλούς συμμάχους, γιατί μπορείς να κάνεις και συμμαχίες εδώ πέρα. Οπότε σκέφτομαι να κάνω και εγώ συμμαχίες, ας πούμε. Δηλαδή να θυμηθώ λίγο πώς το κάνουμε. Διπλωματία από ό,τι θυμάμαι. Για να κατέβουμε λίγο. Να δούμε. Να το, λοιπόν. Να χαλάσω τώρα τα χρήματά μου για να κάνουμε την Ουκρανία. Πιστεύω. Τέλεια. Το κάναμε. Οκ, αυτό είναι καλό. Γιατί το και λίγο κολλάω. Θέλω να το κάνω. Οκ. Επίσης παίζω single player. Τώρα γιατί δεν πάει. Μάλλον έχει κλιτσάρει, δεν ξέρω. Μάλλον δεν είναι lag. Τέλος πάντων. Τίποτα δεν κουνιέται. Σταμάτησα το παιχνίδι. Κατάλαβα. Από αυτό σταματάω το παιχνίδι. Επειδή παίζω single player. Ναι. Αν θέλετε να παίξω multiplayer επίσης μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια. Οκ, τώρα ας επιτεθούμε στην Αλβανία. Περιμένετε, από ό,τι θυμάμαι πατάμε στράτευμα. Ας πατήσουμε αυτό και ας κάνουμε επίθεση στην Αλβανία. Οκ. Εντάξει, θα την νικήσουμε. Οπότε, οκ, κάποιοι allies. Δεν είναι allies, απλώς παλεύουνε. Λέω κι εγώ πότε τους έκανα. Γιατί νόμιζα για κάποιο λόγο πως κάνει και μόνο του συμμάχους. Αλλά δεν το κάνει. Αλήθεια παιδιά, δεν το ξέρω αυτό. Απλώς λέω κι εγώ. Γι' αυτό ακούστηκα κάπως παρανεξενευμένος. Και επειδή τους είδα και πράσινους και νόμιζα πως ήταν σύμμαχοι αυτό. Τέλος πάντων, και πήραμε την Αλβανία. Τέλεια, οκ. Πάμε πολύ καλά. Εντάξει, πάει αυτό εκεί, εγώ λέω. Πήρανε εκεί πέρα το μέρος. Εντάξει, νομίζω ότι πρέπει να το παλέψουμε τώρα αυτό. Εντάξει, δεν είναι και τόσο δύσκολο το παιχνίδι, να πω την αλήθεια, επειδή είναι single player. Αν έπαιζα multiplayer, δεν θα τα κατάφερνα με τίποτα. Ας επιτεθούμε Βόρεια Μακεδονία. Εντάξει, τέλος πάντων, παιδιά. Να πω, αν θέλετε να παίξω και με άλλες χώρες, μπορώ να παίξω, αν θέλετε. Μπορείτε να μου το γράψετε και αυτό στα σχόλια, αν θέλετε. Βέβαια, εντάξει. Και άμα θέλετε μπορείτε να κάνετε like, εγγραφή άμα θέλετε βέβαια. Αυτό. Οκ. Σπάρουμε τη Βουλγαρία. Μας επιτίθεται η Τουρκία. Καλύτερα για να δούμε λίγο πόσο άμυνα έχει. 17. Οκ, ευτυχώς μας έφυγε, ευτυχώς. Ας πάρουμε τώρα και εδώ πέρα. Οκ. Ας πάρουμε και από εδώ πέρα. Εντάξει, δεν έχει ελπίδα, νομίζω. Ας μεγαλώσουμε λίγο το στράτευμά μας. Παιδιά, πείτε μου αν έχετε κανένα tip για αυτό το παιχνίδι. Γιατί και εγώ δεν είμαι ο καλύτερος παίκτης.
Και εγώ τώρα μαθαίνω από την αλήθεια, αλλά το έχω ξαναπαίξει. Εντάξει. Δηλαδή, εντάξει. Αυτά, παιδιά. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα για αυτό το παιχνίδι. Βασικά είπα στην αρχή. Δηλαδή δεν έχω να πω τώρα άλλα πράγματα, αλλά τέλος πάντων. Δεν πιστεύω πως είμαι αρκετά δυνατός να επιτεθώ στην Τουρκία. Βέβαια, εντάξει. Αυτά. Παιδιά, νομίζω πως κάπου εδώ είναι καλά να σταματήσουμε το βίντεο. Θα υπάρξει και part 2. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας.